Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο χαίρομαι που βρήκαμε τρόπο, δεν ξέρω αν θα τα ξαναρχίσουμε τώρα, απλά που προσπαθούμε να κάνουμε ένα επεισόδιο πάλι μαζί. Μετά από σχεδόν 2 χρόνια ή 1,5. Και 1,5-2 χρόνια είναι, ρε γατάκι. Έχω έρθει με γυαλί στραβό, πάντα. Αυτός ο Σπύρος, μια January. ζωή όποτε τα βλέπει μετά από 10 χρόνια που τα έχω, θα τα βγάλω, που τα έχω αγοράσει γουρλώνει τα μάτια. Πού είναι το φιλαράκι, τίκα, πού είσαι, Πρίδαση και νέο χρώμα του αυτοκίνητου. πού είσαι. Ωραία. Πού είμαι, δεν. Πότε ξεκινάμε τώρα όμως? Τίποτα, έχουν ξεκινήσει. Δεν είναι αυτά που κάναμε κάποτε τα στημένα, που πέραμε τις σημειώσεις μπροστά, καλή ώρα και Ναι, και εγώ τις λέγαμε. δικές μου τις πετάξω. Τώρα εδώ έχει coffee time. Εδώ δεν βλέπεις πως είδες σαν τον επιστήμονα να πούμε 47 ώρες συνεχόμενες. Αυτό. Είδες, εγώ δεν έχω νεράκι μόνο. Ό,τι πεις εγώ, Νεράκι. φίλε. Ό,τι πεις εκτελώ εγώ. Νεράκι μόνο. Νεράκι αυτό τι έχει μέσα? Έχει ανθρακικό? Αυτό το νερό είναι pure. Είναι pur. Έγκαερ. Έγκαερ. Για Injectors. πες, τι κάνεις, injector. Καλά μισή. Καλά είναι, την Καλά, εντάξει, παλεύω. δεν θέλουν τώρα αυτοί όλοι που μας ακούνε να μάθουν τι κάνουμε εγώ και εσύ. Καλά είμαστε, το είπαμε αυτό. Καλή χρονιά, υγεία πάνω απ' όλα. Και Καλή χρονιά, τύχη. καλή χρονιά, καλή χρονιά, τύχη, ναι. Κοίταξε, το θέμα είναι ότι αυτό το podcast τώρα θα τα ακούσουν την επόμενη εβδομάδα. Μέσα το καταγράφουμε τώρα, πόσο έχει ο μήνας, 16 πρέπει να έχει ο μήνας. 16, Για ναι. σένα, ναι. Και θα τα ακούσουν την επόμενη εβδομάδα κάποια στιγμή. Κυριακή μάλλον. Κάνα καλή Λέω να χρονιά τα πάλι. βάζω τα podcast Κυριακή. Είναι καλή Καλή ιδέα, χρονιά παρόλα λες. αυτά. Καλή. Ναι, καλή Καλή χρονιά. χρονιά. Καλή ιδέα. Καλή ιδέα. Τσάμπα είναι. Εντάξει. Μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, φίλε, να σε πω έτσι, να σε πω. Το βίντεο με το Vectra, ρε κουφάλα. Το βίντεο με το Vectra που δείχνει στον κόσμο πώς να κλέβει συγκεκριμένα τα Vectra Β. Βρε, Άκουσε με να σε πω. Άκουσε. αρχικλεφτρώνει των κλεφτρονιών. Άκουσε με. Άκουσε με. Τώρα Τι μαθαίνω να πώς να το σου κάνω και πω. στα άστρα ήττα. Τώρα μαθαίνεις και στα άστρα, ακούς. Ακούς εσύ που μας βλέπεις ή μας ακούς μόνο. Ο Θα ανοίξουμε ακροατής ή ο μαγαζί τώρα. τηλεθεατής. Για Αλυσίδα πες λίγο, καταστημάτων. πες λίγο τώρα, αλυσίδα καταστημάτων. Θέλω να μου εξηγήσεις. Καταρχήν να σε πω κάτι, επειδή πρόσφατα βλέπω πολλά βιντεάκια σχετικά με franchise, πώς κοστίζει και πόσο κοστίζει και γιατί κοστίζει και τα σχετικά. Θα κάνουμε τώρα franchise, θα ανοίξουμε εταιρεία με franchise, πώς να κλέψετε τα Vectra Vita. Μπράβο, εκεί ήθελα να Απλώς καταλήξω. πιθανόν το franchise αυτό θα το πουλήσουμε για τα επόμενα 2-3 χρόνια, γιατί σε 2-3 χρόνια δεν θα υπάρχει κανένα Vectra Vita στην Ελλάδα. Ναι, γιατί τα κλεφτρόνια τώρα αυτά τα τελευταία 3 χρόνια Αυτά θα τα λίγα. κοιτάξουν να κλέψουν τα πάντα από Vectra Β για Ναι. να ό,τι προλάβουν. Λοιπόν, Εν τω μεταξύ, αυτό το σαρκασμό μπορούμε να τον πάμε αυ- κάνα 2 ώρακι. άνετα 100% και να μπορούμε, άμα θέλεις, να πάρουμε κάθε ένα σχόλιο και να το σχολιάσουμε το σχόλιο. Όχι. Εγώ αυτό που Εντάξει, θέλω να αναφέρω να εδώ, μπράβο, ναι, πες. ναι, είναι ότι δεν ξέρω να κλέβω Vectra Vita, παιδιά. Βασικά, εκτός από ποδήλατο, δεν ξέρω να κλέβω τίποτα άλλο. Και ποδήλατο πώς το κλείψεις, άμα είναι κλειδωμένο. Άμα είναι κλειδωμένο, δεν ξέρω να το κλέβω. Άμα είναι Και εκεί δεν έχει πέρα και και στέκεται, μπορώ να καλώδια. το Δεν κλέψω. έχει και καλώδια. Ναι. Να ανοίξει Άμα είναι εκεί και κλειδαριά. στέκεται, μπορώ να το πάρω πάντως, άμα θέλω. Ωραία, τι Ξεκλείδωτο. τραβάμε, ρε. Ε, Influencer. από εκεί και πέρα, ναι, δεν μου αρέσει που έκανα influence στον κόσμο πώς να κλέψει. Δεν ήταν αυτός ο σκοπός. Για πες ποιος ήταν ο σκοπός δηλαδή. Για έτσι λίγο Ο γιατί σκοπός είναι μάλλον κάποιοι έχουν παραμπερδευτεί πάρα με τη πολύ. σελίδα στην οποία βλέπουν αυτά τα βίντεο, τη σελίδα μας Ναι. δηλαδή, έχουν λίγο μπερδευτεί. Και Ε, είναι σαν να κατηγορούν τον Ζούγκεμπεργκ ή τον άνθρωπο που δεν ξέρω που εφεύρει το ίντερνετ, τον κατηγορούν για το παράνομο ίντερνετ, ξέρω εγώ που υπάρχει, το dark web και γίνονται όλες οι ναι, παρανομίες. κάπως έτσι. Ναι, για Ε, εξήγησέ μας λίγο. Πάμε λοιπόν να τα πάρουμε αρχή. Το αμάξι μου μένα δεν ήθελα να κλέψω το αυτοκίνητό μου αρχικά. Ναι, λογικό. Εμένα
χάλασε αυτό ο νταλαβέριο μήλος της κλειδαριάς που λέμε, της μίζας, Μμ. που έβαζε το κλειδί μέσα και γυρνάει. Αυτό έχει ένα μεταλλικό πραγματάκι, το οποίο γυρνάει στην αριστερή μεριά, εκεί το μαύρο, το οποίο εκείνο το γυρνάει και βαράει μίζα. Εμάς χάλασε αυτό μέσα. Αυτό πώς λέγεται, Και, μήλος, ο μήλος. ναι, ο μήλο. Ο μήλος βασικά Ο είναι το μήλος της κομμάτι που μπαίνει το κλειδαριάς κλειδί. ουσιαστικά. Ναι, Ναι. ναι, ναι, ναι. Η συνέχεια από το μήλο να πω έτσι, γιατί έχει μια βέργα πλαστική. Αυτό δεν θυμάμαι και τι υλικό ήταν, γιατί είχα μάθει πως. Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα σαν είδος αλουμινίου, το οποίο δεν κολλιέται και εύκολα. Και εγώ έπρεπε να βρω έναν τρόπο το αμάξι να μπορέσει να κινηθεί, να βαράμε μίζα με κάποιο τρόπο, αλλά το κλειδί έμπαινε στην κλειδαριά, γυρνούσαμε το διακόπτη, άναβαν τα ρεύματα τα βασικά, απλώς δεν μπορούσαμε να βαρέσουμε τη μίζα. Δηλαδή Που τη δεν μίζα τη βαρούσαμε, σταματούσε ουσιαστικά το κλειδί να όχι, γυρνάει. γυρνούσε το κλειδί, αλλά Μμ. δεν έκανε εκεί το σημείο που κάνει εκεί την επαναφορά που το γυρνά λίγο και πέρα, έρχεται μόνο Η του. επαναφορά δηλαδή δεν δούλευε, να το πω Ναι, έτσι. αλλά και όταν το πήγαινε τέρμα, δεν βαρούσε μίζα. Δεν βαρούσε, μάλιστα. Ναι. Εμάς αυτό ήταν το κουσούρι μας. Και τι κάναμε εμείς, ανοίγαμε το διακόπτη, βάζαμε το κλειδί, διάβαζε το immobilizer, γυρνούσαμε το διακόπτη. Γίνεται, συγγνώμη, γίνεται αυτό και με αυτοκίνητα που έχουν immobilizer. Γίνεται. Και με αυτοκίνητα που έχουν immobilizer. Α, Γίνεται. μάλιστα. Εντάξει. Το Γίνεται. δικό σου Αλλά δηλαδή πρέπει έχει να βάλει το immobilizer, δικό του. Ναι, και πρέπει να βάλω το δικό του το κλειδί, δεν έβαλα το δικό σου. Εντάξει, οκ. Βάζει το κλειδί, γυρνάει, ανοίγουν τα ρεύματα, δίνει εντολές εκεί που πρέπει να δώσει και ρεύματα σχετικά. Το τιμόνι δεν κλειδώνει, λειτουργεί κανονικά. Μμμ. Το immobilizer διαβάζει το μάτι, κανονικά δουλεύουν όλα. Και απλώ εμεί είχαμε πρόβλημα ότι κάποιο έπρεπε να δώσει εντολή στη μίζα να χτυπήσει. Με τα Μάλιστα. καλωδία και τα οποία πήρα από εκεί από την ηλεκτρική επαφή και τα κλείσαμε κύκλωμα, αυτό κάναμε. Δεν κλέψαμε το αυτοκίνητο, το κάναμε με ένα μήνυ. Μάλιστα, μάλιστα. Άρα Και ο για να το κλείσω σκοπός αυτό εδώ, ήταν με καλό σκοπό αυτό το βίντεο που ναι, ναι, ναι. μάλιστα. Και για να το κλείσω αυτό εδώ, ενημερωτικά, και να ήξερα πώ κλέβουμε ένα αυτοκίνητο, δεν το δείχνα σε κανένα. Άρα δηλαδή με λίγα λόγια μας λες ότι κάποιοι θέλουν να πιστεύουν τα λάθος πράγματα που πιστεύουν. Άσχετα τι θέλουμε εμείς να δείξουμε. Μπορούν να πιστεύουν ότι θέλουν. Μπράβο. Αυτό. Τέλος πάντων, Μπορούν να πιστεύουν ότι θέλουν. ήταν σχεδόν αστείο. Σχεδόν αστείο δηλαδή, ρε φίλε. Απλά πήρε μια έκταση μεγάλη από κάποιες μέρες και μετά, από ένα σημείο και μετά. Ακόμα και τώρα γράφουν, ξέρω εγώ. Μετά από 2 εβδομάδες. Πόσο έχει αυτό το βίντεο, 3 εβδομάδες. Το ανεβάσαμε. Ναι, σίγουρα έχει τελειώσει. Ε, Γράφουν ακόμα. Μπράβο και για μαθήματα για τα κλεφτρόνια. Τώρα, και λέω εγώ τώρα, θυμάσαι που το είπα και στο λέω. Ή αυτοί όλοι έχουν Vectra Β, ή όλοι αυτοί έχουν απλά Opel και σου λέει είναι όλα ίδια. Και φοβόμαστε μην κλέψουν τα δικά μας Opel. Παιδιά, χαλαρώστε λίγο σας παρακαλώ. Δεν είναι. Εκπαιδευτική σελίδα είμαστε. Τώρα ο καθένας. Κοίταξε, και η κλεψιά Δηλαδή, θέλει εκπαίδευση. τώρα να πω το Απλώς άλλο. εμείς δεν Δηλαδή, ξέρουμε. δείχνει κάποιο ένα βίντεο ότι πώς βγαίνει ο καταλήτης και μπαίνει. Δηλαδή, εγώ θα δείξω το κλεφτρόνι που πάει από κάτω από τα μάξι την ώρα που κοιμάσαι με καταλήτη και βγαίνει, σηκώνει το πρωί να πα στη δουλειά και έχει χωρί καταλήτη τα μάξι. Εγώ το έχω δείξει ή αυτό που το έχει δείξει. Πώ βγαίνει ο καταλήτη. Εκείνο, όχι Αυτό αγόρι ήταν ο μου, εκείνο δεν σκοπό. πήρα. Όχι, όχι, εκείνο δεν πειράζει. Άμα θα λείπει ένα καταλήτη, σε αυτό που έδειξα εγώ παίρναν ολόκληρο το αυτοκίνητο και ήταν πιο ενοχλητικό. Να, ήταν πιο ενοχλητικό. Τέλο πάντων. Ε, Εν τω μεταξύ, τώρα ετοίμασα και ένα βίντεο πώ βγαίνει το σύστημα από άστρα ήττα, Μην κάνει αλλά δεν θα τέτοια τα τώρα. ανεβάσω. Μην κάνει τέτοια τώρα. Σε παρακαλώ. Ναι, Μπορεί να μα κλέψει τα συστήματα από τα άστρα ή τα τώρα. ναι. Τέλο πάντων, εντάξει. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι αυτοί δεν το κάνανε με κακό σκοπό, δεν σχολιάσαν με κακό σκοπό. Ίσα ίσα μας βοηθάνε με τα σχόλιά τους και ευχαριστούμε γι' αυτό. Απλά θεωρούμε στην περίπτωση αυτή, εγώ τουλάχιστον θεωρώ στην περίπτωση αυτή, ότι δεν είναι τα σχόλια που μπορείς να τα πάρεις να κερδίσεις κάτι. Τι να κερδίσω. Να μην ξανανεβάσω βίντεο εκπαιδευτικό επειδή κάποιο θα πιστεύει ότι το κάνω με κακό σκοπό ή κάποιοι άλλοι θα. Δεν είναι τρελό, δεν μπορώ καν να το περιγράψω. Ωραία, τέλος πάντων, πάει αυτό. Πάει Πάει αυτό. αυτό. Εκεί σημείωσε τι έχει γραμμένο. Τίποτα ρε, κάτι Α, άλλα, οικονομικά. Κάτι οικονομικά άλλα, έσοδα, έξοδα, μέσα, έξω, εμπρός, πίσω και τέτοια. Δεν έχει. Α, έχω και ένα σενάριο. άκου. Πες. Έχω ένα σενάριο γραμμένο εδώ. Θα το Ναι, δουν οι άνθρωποι την Κυριακή αυτή τη το είπαμε. εβδομάδα. Όχι, αυτή τη εβδομάδα, την Κυριακή. Α, Έχω ένα σενάριο για τη βενζίνη. Κλείνω λίγο το θέμα τη βενζίνη.
Και τέλος πάντων έχω ένα σενάριο. Πώς λένε για τους μεγάλους καλλιτέχνες, τους τραγουδιστές. Αυτό το τραγούδι γράφτηκε σε μια χαρτοπετσέτα. Και αυτό το Ναι, σενάριο για αυτό το βίντεο γράφτηκε σε ένα τευτεράκι. Γιατί είμαι τόσο μπροστά. ναι, Για κάτσε λίγο πες πιο λίγο πίσω, μην είσαι εκεί. τόσο μπροστά. Τι εννοείς? Τόσο μπροστά. Δηλαδή Επειδή εκεί είπες είμαι εσύ ότι είσαι μπροστά. τόσο μπροστά, κατάλαβε. Α, Πρόσφατα είδα ένα βίντεο το οποίο καίγονται κάτι λάστιχα. Πολλά λάστιχα. Πάρα ναι. πολλά λάστιχα. Αυτοκινήτων λάστιχα. Κλεμμένα Μμμ. τώρα δεν ξέρω. Α, ναι. Χιούμορ. Δεν πρέπει να τα Ε, δείξει, να τα δείχνουν. Ναι, πάμε παρακάτω. ναι. Στο Κουβέιτ υπάρχει ένα νεκροταφείο, όπως το αναφέρουν, ελαστικών. Κουβέιτ. Είπες Κουβέιτ. Κουβέιτ, Κουβέιτ. Μάλιστα. Το γνωστό Κουβέιτ, εδώ που είναι 3.000 χιλιόμετρα έξω από τη Θεσσαλονίκη. Ρε. Τι σκούβα στο Κουβέιτ, ναι. Ναι, ναι, ναι. Ε, εκεί είχαν μία, όχι αποθήκη, τέλος πάντων, απλωμένα 42 εκατομμύρια λάστιχα. Ποιος τα μέτρησε αυτά τα λάστιχα? Είναι Εγώ όντως όχι. 42 εκατομμύρια τα λάστιχα. Πρέπει να ήταν 41.900 κάτι ψηλά, αλλά βαρέθηκαν να το γράφουν ολόκληρο το νούμερο. Μάλιστα. Έγινε κάπου ένα έτσι κάτι κακό και πήραν λίγο φωτιά Ναι. και κάηκαν 7 εκατομμύρια λάστιχα. Από τα 42. Εντάξει, Κλάιν. Ναι, ναι. Δεν ξέρω αν έχει δει ποτέ να καίγεται λάστιχο. Έχω μυρίσει λάστιχο. Δεν έχω δει. Έχω μυρίσει όμως. Δεν έχω Ναι, δει από κοντά την ώρα που καιγόταν, ας πούμε. Η μυρωδιά πάντως δεν Πι- αντέχεται. ναι. Πού να δεις και το ντουμάνι, πυκνή καπνί. Ναι. Πολύ, πολύ, πολύ ντουμάνι τέλος πάντων. Επίσης αυτά τα λάστιχα δεν ήταν για να καούν, ήταν εκεί σαν και καλά για να καταστραφούν. Τα λάστιχα όμως αυτά με την πάροδο των ετών ημερών και όλα αυτά που περνούσαν εκεί πέρα, άρχισαν να διαλύονται κομμάτια πάνω από τα λάστιχα και να φεύγουν και στο περιβάλλον και στον αέρα και στη γη και ούτω καθεξής. Μμ. Άρα αυτό που θέλω να πω και γιατί το άνοιξε αυτό είναι ότι μην μου κάνετε με ένα συζήτηση για ηλεκτρικά αυτοκίνητα όταν ακόμα δεν έχουμε στρώσει τόσα άλλα πράγματα. Α, τώρα εσύ ανοίγεις, είπαμε να πιούμε κανένα καφεδάκι εδώ τώρα και Ναι, ναι, δεν θα το πάω πολύ μακριά, μην το το τραβήξουμε γιατί αυτό είναι πας, τεράστια άστο. κουβέντα. Είναι Αλλά τεράστια μην με κουβέντα. κάνετε ότι δεν είμαι κατά των ηλεκτρικών, πολύ, αλλά μην με κάνετε κουβέντα ότι όχι εγώ, εσύ και όχι οι πολίτης, όλοι αυτοί που θέλουν να μας προμοτάρουν οι μεγάλοι και τρανοί ότι τα ηλεκτρικά είναι το καλύτερο πράγμα στον πλανήτη, όταν ακόμα δεν έχουμε διορθώσει όλα αυτά τα οποία πρέπει να γίνουν πίσω από ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο και από την κατασκευή του ηλεκτρικού αυτοκίνητου. Και δεν είναι μόνο. Τώρα το πας, οκ, μιλάμε για τα αυτοκίνητα, για τα αυτοκίνητα θα τα πούμε, αλλά όλα αυτά τα θέματα εξέλιξης γενικότερα στην κοινωνία μας καθημερινά έχουν από πίσω πόσα σκουπίδια κάτω από το χαλάκι Ναι, ναι, που εννοείται. και καλά πηδάμε εμείς για να εξελιχθούμε, αλλά ουσιαστικά το μυαλό μας μένει 250 εκατομμύρια χρόνια πίσω στον τρόπο σκέψης, στον τρόπο διαχείρισης κτλ. Που... Εντάξει, το ηλεκτρικό τώρα, να ανοίξω μια παρένθεση μικρή, ότι τώρα στη Mercedes όσο έχω συζητήσει με ανθρώπους που πάνε και στις διεθνείς εκθέσεις, στα διεθνή σεμινάρια, στα γερμανικά τα σεμινάρια, τα original της εταιρείας κτλ. Όλοι έχουν τον ίδιο, ξέρεις, το ίδιο, έλα να σου πω κάτι. Το υδρογόνο είναι το μέλλον. Ακόμα δεν το έχουμε δει να κυκλοφορεί βέβαια. Και δεν το έχουμε, αλλά όλοι οι άνθρωποι του κλάδου μας λένε το ίδιο πράγμα. Το ηλεκτρικό είναι ένα στάδιο clone, ουσιαστικά, δεν βοηθάει κάπου, γιατί είναι αυτό που λέμε, η παραγωγή του ηλεκτρικού, αρχικά, κοστίζει, μπορεί και περισσότερο από την ρύπανση του περιβάλλοντος από τα καυσαέρια των μηχανών ιστορικής καύσης. Ένα. Και δύο, μηχανές ιστορικής Λέει καύσης, πλέον με τα δικύλινδρα και τα τρικύλινδρα που υπάρχουν και τα turbo, η ρήπη είναι σχεδόν μηδενική. κάπου το είχα διαβάσει, έχει κανένα 1,5 χρόνο, μπορεί να διορθώθηκε αυτό. Ε, Όταν λέει κάνουν την δημιουργία μιας μπαταρίας για ένα ηλεκτρικό, είναι σαν να έχει βγάλει στιγμιαία 150.000 αυτοκίνητα έξω. Μμ. Σαν σύγκριση ρήπων. Ναι, τώρα το είχα Ναι. διαβάσει κι εγώ, ρε παιδί μου, κάπου είχα διαβάσει κάτι νούμερα τρελά, αλλά εντάξει, δεν μένω εκεί. Μα φαίνεται.
Μα φαίνεται. Καταρχήν Ήταν τώρα το η κόστος, αγορά, ο κόσμος τώρα για ηλεκτρικά. Έτσι πως πάει ο κόσμος κατά διαόλου που το φθηνότερο μπορεί να έχει ξέρω, 50 χιλιάρικα. καταρχήν το κόστος της μιας μπαταρίας όταν θα χαλάσει, θα λήξει εγγύηση ή οτιδήποτε είναι Άλλο πες. τεράστιο. Και είναι τεράστιο ήδη. Όσο μάλλον άμα η ανακύκλωση γινόταν σωστό που θα πηγαίνει το κόστος της. Κόστος. Συνεργεία. Πώς είναι προετοιμασμένοι και έξω για να προσφέρουν κάτι φθηνότερο εκτός αντιπροσωπείας στον καταναλωτή, στον πελάτη. Προς το παρόν σήμερα Πώς, κανείς. τι τεχνογνωσία έχουν έξω τα συνεργεία. Και δεν Πώς είναι μιλάω στην μόνο για Ινδονησία. συνεργεία Ελλάδας. Ζω στην Ολλανδία και βλέπω ότι δεν έχουν φτάσει ούτε εδώ, σε αυτό το σημείο, σε αυτό το επίπεδο. Δεν έχουν φτάσει σε αυτό το επίπεδο τα εξωτερικά συνεργεία. Ναι, θα υπάρχουν, δεν είναι όμως και έτσι που λες. Το δεύτερο αστείο πάλι που θέλω να πω, γιατί έχω σημειώσει τρία πράγματα να πω την αλήθεια, που ήθελα να κουβεντιάσουμε. Α, εσύ είσαι Βέβαια σε προετοιμασμένος αυτά. δηλαδή. Εγώ ήρθα Ναι, ναι, προετοιμασμένος. ναι, ναι, ναι. Γεννήθηκα προετοιμασμένος. Γεννήθηκα. Όχι, μην τα λες γιατί δεν θα τα Ε, κόψω αυτά, να ξέρεις. μην τα Βαριέμαι να τα κόψεις. κόψω. Βέβαια σε αυτά δεν έχεις ασχοληθεί πολύ. Το τελευταίο καιρό παρατηρώ από διάφορα βίντεο, να πω την αλήθεια, μου είπε και κάποιος που έκανε κάποιες μετρήσεις. Ναι, αυτό που ήθελα να πω. Υπάρχουν κάποιες μετρήσεις πλέον που μετράνε το πάχος του χρώματος του αυτοκινήτου. Πάχος Σε χρώμα. micron τα Όχι μετράνε σαν αυτά. φασματογράφο, χρωματογράφο, πώς τα λένε Όχι. αυτά. Ο φασματογράφος μετράει, βρίσκει το χρώμα, τον Το κωδικό. χρώμα. Υπάρχει κάτι αντίστοιχο όμως που λες Υπάρχει τώρα ένα που μετράει μηχανηματάκι, ναι, το οποίο το μετράει το πάχος. πάχος του χρώματος. Τι μας Γιατί βοηθάει αυτό, εσύ, γιατί πρέπει να το θέλουμε. γιατί εσύ βάφεις παράδειγμα τον τοίχο σου. Άλλο τον τοίχο να τον περάσει σε ένα χέρι, άλλο να τον περάσει δύο χέρια, άλλο να τον περάσει τρία χέρια. Οκ. Το Συνήθως είναι πάχος στο καλυπτότητα, ένα. καλυπτικότητα, έτσι δεν λέγεται. Πώς λέγεται αυτό το πράγμα. Ναι, η Που μας... καλυπτικότητα στο αυτοκίνητό μας μπορεί να έρθει και με ένα χέρι, παράδειγμα. Ή με 1,5 Ναι. χέρι. Αλλά έχει να κάνει με το πόσο προϊόν θα πέσει πάνω στο κομμάτι μας. Αυτό πάντα έχει, δεν μπορούμε εμείς ένα φτερό να ρίξουμε 2 κιλά χρώμα. Μμμ. Ωραία, δεν θα Καλά, μπορεί δεν να είναι σταθεί, είναι θα και λίγο το πέσει. Ναι, value for απέραν του money, κόστους και όλο αυτό. ναι, το Ναι. κόστος. Απλώς υπήρχαν κάποια νούμερα τέλος πάντων, τα οποία έπρεπε να έχει σε εισαγωγικά ένα πάχο σε ένα αυτοκίνητο. Κάποτε έβλεπες, ας πούμε, ότι μικρά τα λένε, ήταν τα αμάξι 250, 270, 300 μικρά. Πάλι μιλάμε για το πάχος πάντα. Τώρα έχω δει βίντεο που και έχω μετρήσει κάποια αυτοκίνητα, τα οποία παίζουν στα 100, 110, 80, 70 μικρά. Περίμενε. Τι μικρά, μικρά, τι Μικρά, είναι αυτό. μικρά, μικρά. Μικρά Έτσι τι τα λένε, είναι. έτσι μετριέται. Η μονάδα μέτρηση Μετριέται αυτού του το πάχους. πάχους. Μικρά. Το Ναι, ναι, πάχος. ναι, ναι, ναι. Μήπως είναι μικρά και δεν είναι Μικρά. μικρά. Μικρά το λένε λαϊκά, να το πω έτσι. Στα συνεργεία, στα φανοβαφεία να το πούμε. Πέφτει το Κάπως έτσι είναι έτσι. στα φανοβαφεία, ναι. Μικρά. Μάλιστα. Πρώτη φορά το ακούω. Ναι, δεν τα ξέρω εγώ αυτά. Ναι. Άρα, όταν η αυτοκινητοβιομηχανία και παρατήρησα και πρόσφατα, ήρθε ένα Honda SH μηχανάκι του 17, το οποίο έχει ένα μυστήριο χρωματάκι με τέλος πάντων ένα μπορντό κεραμιδί, είναι κόκκινο έτσι μυστήριο, το οποίο το ξεκίνησε η Mazda, το έχει η Ford, το έχει η Peugeot, το έχει η Renault, που είναι ένα πανάκριβο χρώμα. Ε, αυτό το Λες για το μηχανάκι. Ρενό, εκείνο το χρυσαφί που βγάζει Όχι, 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 το μπορντό κόκκινο αρές. σε είπα. Άστο εκείνο. Μπορντό. Μπορντό Ναι, κάτι κόκκινο. αντίστοιχο με το χρυσό όμως που το κοιτάς και λες, πω Παναγία μου, τι Πάλι και το χρωματάρα χρυσό είναι είναι αυτή. και εκείνο σε κόστος και εκείνο ξεφεύγει που αναφέρεις. Ε, Αυτό τέλος πάντων, αυτό το μπορντό κόκκινο, σε μηχανάκι του 17, το οποίο ήρθε σε εμά τώρα το 23, ε, το μηχανάκι είχε ξεθοριάσει το μισό του χρώμα. Από το εργοστάσιο τώρα βαμμένο. Από το εργοστάσιο πάμε. Άρα σε 7 χρόνια, 6, πες, Ναι, ξεθόργησε, πάει. ξέφτισε. Ναι. Ξέφτισε. Άρα πάμε τώρα σε μια κατάσταση στην οποία επειδή θέλουμε να ρίξουμε το κόστος, αλλά το κόστος του αυτοκινήτου έχει εκτοξευθεί, αλλά εμείς θέλουμε να ρίξουμε το κόστος παραγωγής, κάνουμε οικονομία στο χρώμα το οποίο πέφτει στο αυτοκίνητό μας, αλλά χαλάμε και την αξιοπιστία και τη διάρκεια του χρώματος. Ζωντανό παράδειγμα. Hyundai Atos, Εσύ μιλάς τώρα ε, για άλλο πράγμα i20. όμως. Περίμενε, θα σου πω άλλο Ναι. πράγμα. Επειδή μιλάς τώρα για το θέλουμε να ρίξουμε τιμές.
Πού πήγε και χτύπησε η Hyundai, γιατί δεν έχω δει μόνο το δικό μας, πούμε, το i20. Έχω δει πολλά i20 που είναι ξεφλουδισμένα. Και τι έχει, 2K χρώμα. Το λευκό μου, ας πούμε, είναι 2K. Σωστά, ή κάνω Ναι, λάθος. ναι, ναι. 2K. Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Ξεφλουδισμένο. Κάτι σημαίνει ότι δεν έχει πάει καλά από την αρχή. Δεν μπορεί εγώ τώρα στα 10 χρόνια να αρχίζει να χαλάει το αμάξι. Hyundai Atos. Το Atos στα 5 χρόνια έχει ξεθοριάσει η κολόνα, έχει ξεφλουδίσει η κολόνα. Η δεξιά του συνοδηγού. Άρα αυτό μας δείχνει ότι κάπου κάτι από όλο το αμάξι, δεν θα μιλήσω μοτρικά και τέτοια, θα μιλήσω που εμένα δεν μου πήγαινε το μυαλό. Λέω, έλεγα πάντα μια ζωή ότι ρε φίλε, η βαφή, ο τρόπος που βάφεις και κάνεις είναι ένας. Δεν μπορεί τώρα να κάνεις οικονομία εκεί πέρα. Εκεί όμως, να. Και τώρα μου λες αυτό το πράγμα. Δηλαδή μετά από τόσα χρόνια πάλι γίνεται το ίδιο σε αυτό το κομμάτι. Μα τότε εσύ που με λες τώρα για τα Hyundai, υπήρχαν πολλές σειρές από τα συγκεκριμένα τα τους που αναφέρεις που είχαν αυτό το κουσούρι. Το θέμα είναι τώρα ότι αυτό που σε λέω εγώ με το πάχος του χρώματος, που το έχω παρατηρήσει σε διάφορες μάρκες, οι οποίες Λες δεν θα τώρα έλεγα έγινε το παράδειγμα κακό ότι παντού. ναι, ότι το κάνουν οι Ιάπωνες ή το κάνουν οι Κορεάτες ή το κάνουν τέτοιο. Η ποικιλία είναι μεγάλη. Εγώ δεν πιστεύω ότι θα δεις σε Mercedes πάντως τέτοιο πράγμα. Θα μετρήσω και Ο, Mercedes. χωρίς να έχω νούμερα, χωρίς να έχω κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό μου, η αίσθηση που μου δίνει η συγκεκριμένη μάρκα σε αυτά τα θέματα της λαμαρίνας ε, δεν μου γεμίζει το μάτι να έχουν κάνει Θα μετρήσω και Mercedes, θα ψευτοδουλειά. κάτσει. Ψευτοδουλειά. Θα μετρήσω και Mercedes. Αν και φυσικά τα Mercedes τα τελευταία γενιά είναι χαλασμένα του εργοστάσιου. Εντάξει, εγώ του τα λέω εδώ πέρα. Στα αγγλικά όσο Μπράβο. μπορώ. Για να το καταλάβω. Είναι Μπράβο. χαλασμένα του εργοστάσιου, φίλε. Και εδώ τώρα να πάμε στο τρίτο σκέλος που πήγες μόνος σου, ότι η ποιότητα, όχι των πλαστικών και όλα αυτά, η ποιότητα, παύλα, όχι ούτε εξοπιστία, η μακροζωία Mm. του αυτοκινήτου έχει πεθάνει. Να πω ένα παράδειγμα πολύ γρήγορο. Γιατί ζω μέσα Πριν στα πεις ένα καινούργια. παράδειγμα. Δουλεύω πάνω στα Ναι, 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 καινούργια. Ναι, πριν πεις ναι, ένα ναι, ναι. Πες, παράδειγμα. πες. Και αυτό για τον Έλληνα είναι το χειρότερο. Συνέχισε. E-Class 2021. E-Class. Έχει μέσα την οθόνη την MBUX. Από κάτω έχει πλαστικά. Κάτι πλαστικά. Μια ταπετσαρία. Στον 1,5 χρόνο την πατάς και κάνει κράτς-κράτς. Όλο το ταμπλό βασικά. Όχι μόνο αυτά. Αυτά είναι τα πιο που χαλάνε πιο εύκολα που ακούγονται. Κάνει τα πιτσαρία στο ταμπλό, ρε παιδί μου, κάνει κράτς-κράτς στα 2 χρόνια. Και γυρνάς και λες τώρα, για ποιο λόγο πληρώνω αυτό το πράγμα. Για ποιο λόγο δίνουν τόσα λεφτά. Και το έχω δει παντού, Όπελ Άστρα EQS, Κάπα, EQS, EQα, τα καινούργια, μόνο ηλεκτρικά που είναι αυτά, πλήρως ηλεκτρικά. Όλα, όλα. Κρακ, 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 στο ταμπλό. Δεν Όπελ ξέρω, Άστρα δεν... Κάπα, περιστατικό Θεσσαλονίκη είναι αυτό. 1,5 χρόνο αυτοκίνητο, δεν δούλευε η οθόνη. Νεκρή. Πίζde. Μμ. Έλα ρε αγόρι μου Αυτό. τώρα, ησύχασε λίγο. Αυτά τα βλέπω και με τις κάμερες, οπισθοπορίας π.χ. Αυτά με το που γυρνάς το τέτοιο, ανοίγει η κάμερα, για όπισθεν ανοίγει η κάμερα, βλέπεις. Πόσα είναι που οι οθόνες τους δεν δουλεύουν. Πόσα είναι που μένουν κανένα μήνα μέσα στο συνεργείο για να έρθουν updates και updates επί updates. Ναι. Και στο τέλος αλλάζουν αυτοκίνητο. Δίνουν στον πελάτη άλλο αυτοκίνητο. Ρε φίλε, δηλαδή, εντάξει, λίγο. Δεν ξέρω τι πάει στραβά, ρε φίλε. Αλήθεια. Μάλλον, λέω, επειδή όλοι στηρίζονται, όλα τα εργοστάσια και τέλος πάντων οι κατασκευαστές στηρίζονται στο να πουλάμε ανταλλακτικό πλέον και όχι να πουλάμε Αυτό αυτοκίνητο. φυσικά εννοείται. Τα Αυτό είναι έχουν το κομμάτι μου. Δηλαδή. καταστρέψει. Κάνουν, όντως πραγματικά κάνουν αυτοκίνητα που να αντέχουν, ξέρω εγώ, 5 χρόνια. Με Αυτό σου ημερομηνία είπα όμω λήξης. ταυτόχρονα ότι για τον Έλληνα είναι κατάλληλο. Γιατί ο Έλληνα δεν μπορεί να είναι 5 χρόνια να αλλάξει αμάξι, ούτε να Δεν 6 χρόνια μπορεί, να όχι. αλλάξει Δεν αμάξι. μπορεί, δεν μπορεί, δεν μπορεί. Τι Θα έχουμε κάνει τα ξαναπάρει αυτοκίνητα αυτοκίνητο. ανακυκλώσιμα, να σε πω έτσι, να το πω έτσι που το λέω. Ανακυκλώσιμα. Έχουν Δεν κάνει τα μάξια γίνεται. ανακυκλώσιμα. Ναι, ισχύει. Δεν γίνεται, δεν Είχε γίνεται. πει, υπάρχει μια φήμη, τέλος πάντων μια συνέντευξη από το, νομίζω της Φραγκφούρτης, το φεστιβάλ αυτοκινήτων τέλος πάντων,
η έκθεση του αυτοκινήτου που έλεγε ο CEO της BMW, τέλος πάντων, παιδιά, λέει, κρατήστε τα αυτοκίνητά σας. Εκεί που πάει η κατάσταση δεν θα έχουμε αυτοκίνητο ούτε για ένα χρόνο. Κρατήστε όσο γίνεται τα αυτοκίνητά σας. Ουσιαστικά τι έλεγε, μην αγοράζετε τα σκουπίδια που βγάζουμε εμείς όλοι έξυπνοι. Δεν γίνεται, σε Ωραία. λέω, έχει πέσει πολύ. Τι καιρό έχει εκεί? Γιάκο έχει σήμερα, Γιάκο. Έχει λιάκο. Και εδώ Γιάκο έχει 8-9 χιονάκο. βαθμούς. Νάκο έχει εδώ. Νάκο. Από το χιονάκο. Και για να πω και ένα παράδειγμα, επειδή εγώ ξέρω τα πετρελαία τα αγαπάω, ας πούμε κάποτε αυτά τα Boss ή τα Denso, τα Beck που υπήρχαν σε πετρέλαια, ας πούμε. Όχι, δεν υπάρχουν ακόμα. Υπάρχουν ακόμα. Απλά εμφανίστηκαν και κάποιες ακόμα μάρκες. Δεν αναφέρω μάρκες για να μην φάω ξύλο. Ναι. Ε, Κάποτε αυτά τα Beck, τα Boss ή τα Denso θα κάνανε 350-400 ευρώ το ένα, 500 ευρώ το ένα. Και μετά οι τιμές άμα ήταν γνήσια και αντιπροσωπείας, ας πούμε, 800 1000 και ούτω καθεξής. Τώρα υπάρχουν Beck καινούρια, η ίδια με αυτά που φοράει σαν μάρκα το εργοστάσιο, ξαναλέω σαν μάρκα, και θα κάνουν 220 ευρώ, 250 ευρώ. Και τι θες να μου πεις με αυτό, ότι γενικά κάπου χαλάνε την ποιότητα για Δηλαδή σε να μπέκ είναι συγκεκριμένα, κινήσιμα από το... μπράβο, σε μπέκ το οποίο δεν έχει πολλά περιθώρια επισκευή, σε Σκόντα παράδειγμα που μου είχε πρόσφατα, Ναι. στις 220.000 χιλιόμετρα το μπέκ το πήρε στο χέρι, 3 από τα 4 κάδο, Κόστος 2,5 το ένα. και 3 μπέκ καινούρια είχαν χοντρική, να σε πω έτσι, αγορά 230 ευρώ το κομμάτι. Χοντρική. Ναι. Πλησίαστα είναι, ρε φίλε. Στις Ναι, αλλά 200.000 χιλιόμετρα. άμα πάμε σε ένα Boss ή σε ένα Denso αντίστοιχα, αν πούμε ότι θα χαλούσε τις 200.000 χιλιόμετρα, που δεν πολύ συμβαίνει, ε, δεν θα κάνει 230 ευρώ. Θα κάνει 3,5 με 4 εκατοστάρια. Διπλάσια τιμή πες περίπου. Ναι. Να σε μέσα. Δηλαδή τα Εντάξει, δικά μου, είναι... Ναι, πες. τα μπέκ τα δικά μου από το Ford, ας πούμε, είναι 2004 μοντέλο, τώρα έχει 3,70 το μπέκ. Άρα είναι να κρατάς τα μάξι και να το κάνεις κομμάτια μόνο για τα back. Ναι, απλώς τι γίνεται τώρα, το μπέκ Κρατάνε το δικό αξία με τα μου, χρόνια. ναι, κρασί, το μπέκ το δικό μου έχει πολλά περιθώρια επισκευής. Α, τα καινούργια λες δεν έχουν. Αυτό τουλάχιστον το συγκεκριμένο αμάξι που είναι σε μορφή στυλού και όλα ο Edgar που το λέει είναι σε μορφή στυλού, το Beck, Το EGR, ναι. ναι. Αυτά δεν είχαν τα συγκεκριμένα τέλος πάντων που έτυχαν σε αυτό το Skoda. Τι να σε πω, δεν πολύ δουλεύω. Και τώρα εδώ που δουλεύω, δηλαδή τα πετρέλαια σε σέρβις και... Καλά, εδώ αλλάζουμε και τα back για πλάκα, δεν έχει στα πετρέλαια. Έχω γίνει ειδικό στο να καθαρίζω θάλαμο του back, το back, να αλλάζω τα δαχτυλίδια, από εκεί που δεν τα πιανα, να τρίχιαζα εγώ με τα πετρέλαια. Ε, Πρόσφατα όσο ζεις, έβλεπα κάνα, όσο ζεις κάνα μαθαίνεις. δύο βίντεο, κάνα δύο βίντεο που μπαίνει και χαλάζουμε στα μάξι είναι αυτόματο. Και κοιτάει το λευγέ, βλέπει το αυτόματο Τόνι, πιάνει το λευγέ, ξέρω εγώ, βάζει από το πέ στο ντε και κάνει. Κι όμως, φίλε, να σου πω κάτι. Είμαστε πολύ πίσω στην Ελλάδα, ρε φίλε, δυστυχώς. Πίσω. Όχι ότι υπάρχει σωστό και λάθος σε αυτό που θα πω. Έλα, αυτά δεν ήταν ελληνικά τα βίντεο που σε λέω. Όχι, όχι, δεν. Άλλο θέλω να σε πω. Ότι εδώ θα δεις ένα 85, να μην πω 90, ένα 85% των αυτοκινήτων είναι αυτόματα, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε, γιατί εμείς οι Έλληνες δεν είμαστε μπέλιδες. Πολύ αυτόματο. Πολύ... Έχει και άλλες επιλογές εδώ στην πληρωμή και άλλες τιμές στα πάντα και περισσότερες επιλογές και πιο γνώστες μηχανικούς και για επισκευές και για Ισχύει αυτό. συντηρήσεις. Δηλαδή, ο άλλος τώρα θα πάει, θα βρει ένα τέτοιο, ένα αυτόματο, λέω εγώ τώρα ό,τι να είναι, ένα αυτόματο, να μην πω μάρκα, θα πάει στο μηχανικό του, αποκλεί. Αυτό το έκανα κι εγώ. Αυτό το έκανα κι εγώ.
Όσο όμως το δουλεύεις και κάνεις και τις αλλαγές λαδιών και τις φλάτζες τους και τα φίλτρα τους και αυτά, έχεις μια καλύτερη τριβή, ρε παιδί μου, είσαι πιο άνετος. Δεν θα το Εντάξει, ξανά λογικό έλεγα είναι. σε άνθρωπο. Δεν θα το ξανά έλεγα σε άνθρωπο. Ρε, Εντάξει, εσύ, τώρα αφού μου έχει όταν. τύχει Fiat Abarth με αυτόματο σασμπάν. Που έχει ρουφίχτρα μέσα, έχει τέλος πάντων. Πρέπει να έχει το manual για να το κάνει. Άμα δεν ασχολείσαι, ανατριχιάζει ρε φίλε. Το λέω στο μην πα το πάρει. Λογικό. Ναι, απλώ είναι λογικό λόγω τη κοινωνία. Όταν όλοι έχουν αυτόματα, αναγκαστικά θα δημιουργηθούν και ανάγκε με περισσότερη συνεργεία θα Μπράβο. ξέρουν από αυτόματα. Το Λογικό θέμα είναι. είναι ότι εδώ η διαφορά με την Ελλάδα δεν είναι τόσο πληθυσμιακή. Είναι Όχι. θέμα οικονομική, ξεκάθαρα. Και ο Έλληνα πιστεύω ότι θα ήταν στην οδήγηση το ίδιο τεμπέλη. Δηλαδή, τεμπέλη εντό εισαγωγικών. Δηλαδή, θα Ναι, ήθελαν ναι, όλοι ναι. να έχουν ένα αυτόματο και να μην φτιάχνουν φασολάδα κάθε λεπτό. Εγώ δεν θέλω αυτόματα. Ούτε εγώ θα ήθελα αυτόματο, να σου πω την αλήθεια. Δεν ξέρω. Βασικά δεν Νιώθω ότι ξέρω, να σου οδηγάει πω την άλλο. αλήθεια. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Με βολεύει από τη μία, είναι ωραίο. Κάτι με κρατάει στο να μην έπαιρνα. Τώρα, άμα με έλεγε έχουμε αυτό και αυτό και είναι τα δύο ίδια αυτοκίνητα, manual και αυτόματο, θα σε έλεγα δεν ξέρω. Θα το σκεφτόμουν. Κοίταξε τώρα, εδώ Θεσσαλονίκη με το flyover αρχίζω να θέλω αυτόματο. Παρένθεση. Μπορεί να είχα το αυτόματο για κάθε μέρα και το τέτοιο για την πίστα. Μόνο έτσι. Αυτό δεν θα ήταν το τέλειο, το ιδανικό. Το ιδανικό θα ήταν το manual στην πίστα. Μόνο. Αλλά ναι, άμα μου λες τώρα fly over, fly down και ξέρω Ναι, εγώ, δεν. flyover, φίλε. Όταν εγώ κάθομαι 3 λεπτά με σταματημένου, πηγαίνω 4 μέτρα. Βάζω πρώτη. Πηγαίνω 4 μέτρα. Σταματάω. 3 λεπτά σταματημένου. Βάζω πρώτη. Ναι, όχι, θέλω αυτόματο. Δεν έχεις δει κανένα μαξάκι να μένει τώρα εκεί στην κίνηση. Κανένα που συμπλέκτη, κανένα τέτοιο πράγμα. Άκου τι Ισχύει. γίνεται τώρα. Άκου τι γίνεται γιατί αυτοί που κάνουν το flyover τα έχουν σκεφτεί όλα. Επειδή έχουν κλείσει μία λωρίδα, όταν μένει ένα μάξι, το βάζουν σε εκείνη τη λωρίδα την κλειστή και δεν ενοχλεί. Είναι ήδη Κατάλαβε. ενοχλημένη η Λωρίδα. Αυτό είναι το ζήτημα. Ούτω ή άλλω έχει κίνηση. Ναι, αλλά Πόσο δεν κάνει κι ακόμα. άλλο. Δεν κάνει κι Αυτό άλλο, ναι, δεν κάνει καταλαβες. κι άλλο. Δεν πα Απλώ υπάρχει ένα 10 σημείο. χιλιόμετρα σε 4 ώρε, κάνει 10 χιλιόμετρα σε 3 ώρε. Ναι, απλώ έχει ένα σημείο το οποίο είναι με ντουβάρι. Κινητά ντουβάρια είναι αυτά τη τσιμεντένια. Εκεί δεν μπορεί να το βάλει. Άμα μείνει εκεί, το νύψαμε. Αχα. Έχουν και κανονισμού δηλαδή που θα μένουν τα αυτοκίνητα. Τύπου. Τα έχουμε εμεί οι σκλάβοι που ταλαιπωριόμαστε καθημερινά με τον δρόμο, τα έχουμε ορίσει. Εγώ πάντω πιστεύω ότι αν ανοίξουμε μια καντίνα μέσα στον περιφερειακό, θα βγάλουμε πολλά λεφτά. Τώρα έχει δώσει ιδεάρα για όποιον μα ακούει να πάει να το κάνει, να ξέρει. Γιατί πιστεύω ότι όντω χρειάζεται. Όντω Ναι, χρειάζεται. παιδιά, επειδή έχω σκεφτεί και το κόνσεπτ όμω πώ θα παίρνουμε τι παραγγελίε, γιατί δεν γίνεται στο ίδιο σημείο που θα παίρνει παραγγελία, στο ίδιο σημείο να φτιάχνουν και το σάντουιτ. Ένα θα είναι πιο μπροστά να παίρνει παραγγελία και πιο πίσω θα φτιάχνετε το σάντουιτ. Χαρτάκι το νούμερο 11, ορίστε, ευχαριστώ, γεια σα, επόμενο. Πώς είναι στα McDonald's, McDrive, εμείς θα κάνουμε Μπράβο. Fly drive. coffee drive. Ναι, Fly fly drive. coffee. Fly coffee. Fly coffee θα το κάνουμε. Fly coffee. Θέλω όποιο το φτιάξει, το 7%, όποιο το δημιουργήσει αυτό και το δει, το 7% από τα κέρδη. Κάτσε, περίμενε λίγο. Έχεις καθίσει, έχεις υπολογίσει πόσο θα είναι τα κέρδη και θες 7% συγκεκριμένα για κάποιο λόγο. Βγαίνει κάποιο ωραίο όμορφο νούμερο με το 3 7%. ευρώ να βγάζουν, α με δώσουν το 7%, δεν με ενδιαφέρει. 7% θέλω. Like 7, αυτό Δηλαδή, αν μιλάω. σε δώσει ένας 5 θα πεις όχι. Όχι, αλλά θα τον κάνω λίγο να συζητήσουμε για το υπόλοιπο 2 τι έγινε. Μάλιστα. Δηλαδή, τώρα Σ' στη αγαπώ. Θεσσαλονίκη το θέμα είναι να μην ξεκινάνε τα έργα, να μην κάνουν έργα. Τι έργα να Είναι κάνουμε το πια, άλλο αλλά. το μεγάλο έργο, το μετρό που έχουμε κάνει και πώς το Τι λένε γένεια αυτό, κάναμε. εγγένεια, Εγγένεια κάναμε. Ναι. εγγένεια. Κάναμε εγγένεια για κάτι που δεν λειτουργεί. Τώρα εντάξει. Γιατί τα σκαλιά δεν θα τα εγγενιάσουμε που τα κατεβήκαμε. Πω ρε φίλε, τι ήταν αυτό. Μη στεναχωριέσαι, 4 χρονάκια τελειώνει το flyover. Σε Τέσσερα 4 χρονάκια, χρονάκια. Σε τέσσερα 4 χρονάκια χρονάκια είναι έτοιμο. ξεκινήσαμε. Ναι, ναι, κάνεις εσύ και άλλο χέρι, μα είχες τα κάνεις άλλα 4, αλλά Δεν έχω ρε μπρο. έτσι καταλήγει το μετρό. Όταν ξεκινήσαμε εμείς για φοιτητές, εγώ δηλαδή, από το Το χωριοδάκι μου μετρό, με τη μαγκούρα μου και το κολατσόπι. Χωριουδάκι, το Το μετρό του 12 μας 2013 λέγανε θα ήταν έχετε έτοιμο. μετρό στη Θεσσαλονίκη. Ωραία, Όχι, το λέμε εμείς 13, το Ευρώπη. 13. Το 13 Ευρώπη. ήταν έτοιμο το μετρό. Το 13 ήταν έτοιμο το ευρώ. Το Έχουμε μετρό. Το 24. ευρώ.
Λένε ότι το Ωραία, καλοκαίρι του φίλε. 24 θα δώσουν κάτι από Κοίταξε, το μετρό. πιστεύω τα παιδιά σου και ίσως και τα παιδιά μου να κόψουν καμιά κορδέλα, να κόψουν κανένα εισιτήριο, να μπουν μέσα, να πάνε μέχρι. Εγώ θα μπω στο μετρό, κάνεις λάθος. Εσύ θα μπει στο μετρό. Καλό, αν δούμε. Θα δω. Εντάξει, και τα παιδιά σου δεν είπα ότι θα είναι 70 χρόνια και θα μπουν. Μπορεί να είναι στα 20. Όχι, όχι, όχι. Εγώ θα κόψω σύντομα, σύντομα. Πιστεύω στην επόμενη τριετία κόβω μετρό. Στην Ελλάδα. Ticket. Ναι, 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 ticket, green. Μπορεί στην Αθήνα να κόψει. Μπορεί. Σε κάποια καινούργια στάση. Τι θα Τέλο πάντων, το πάθουμε. φαντασμαγορικό πάντω είναι ότι εμεί στη Θεσσαλονίκη εδώ, στην καταπληκτική αυτή πόλη, εκτό από το κομμάτι του δρόμου και όλα αυτά, και σε όλα τα υπόλοιπα σχεδόν είναι καταπληκτική πόλη, δεν έχουμε δρόμους, δεν μπορούμε να κινηθούμε στο κέντρο της πόλης, γιατί έχουμε τα έργα που από εδώ, από εκεί, βέβαια τα έργα έχουν μαζευτεί κατά πολύ, αλλά έχει πολλά σημεία τα οποία στην Εγνατία που ακόμα σπάει ο δρόμος Τα για έργα αβιολεύει και τα τελειώνουν και σχετικά. μαζεύονται ή απλά τα γυρνάνε πίσω όπως ήταν χαλασμένα, ξέρω Τελειώνουν, εγώ. τελειώνουν και μαζεύουν. Τελειώνουν και Α, μαζεύουν. Ε, δεν μπορούμε να κινηθούμε μες στην πόλη. Είχαμε έναν περιφερειακό, ο οποίος κατασκευάστηκε το 80, με τα δεδομένα του 80 και έχουμε 2024, με γρήγορη μια ανασκόπηση. Κατασκευάστηκε για 80.000 αυτοκίνητα ετησίως και πλέον κυκλοφορούν πάνω από 2,5 εκατομμύρια αυτοκίνητα ετησίως. Άρα να αναλογιστούμε τι κουσούρια μπορεί να έχει αυτό. Άρα, ένα περιφερειακό που είχαμε χάλι ήδη, τον κάνουμε ακόμη πιο χάλι, γιατί πάμε να κάνουμε το flyover. Σε μια απόσταση 5, 7, 10 χιλιόμετρων υπάρχουν κλεισμένοι δρόμοι, τους οποίους δουλεύονται συνολικά σε 200-300 μέτρα σε όλη τη διαδρομή αυτή. Αλλά έχουμε 8 χιλιόμετρα κλεισμένα και έχουμε, παράδειγμα, 8 χιλιόμετρα από το ρεύμα ανατολικά προς δυτικά και άλλα 8 από δυτικά προς ανατολικά. Άρα δεν μπορείς να πας μέσα από το κέντρο, δεν ναι. μπορείς να πάρεις μετρό. Τα λεωφορεία είναι το ίδιο χάλι όπως ήταν πάντα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Εσάς Εγώ που πάντως εδώ σκεφτήκατε εμένα και πέρα, κάνα ναι, ναι, ναι. εκατομμυριάκι που είμαστε εδώ στη Θεσσαλονίκη, ναι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά που μας αγαπάτε. Love you. Α, και σημαντικό, δεν είπανε να πέσουμε και λίγο στη βενζίνη και στο πετρέλαιο, ότι εφόσον εσείς θα μου πεις, θα το κάνουμε και τους Θεσσαλονικιούς. Όχι, δεν θα το κάνουμε και τους Μόνο. Ναι, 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 ναι. Θεσσαλονικιούς. Αλλά ρίξτε και λίγο τη βενζινούλα, ας πούμε, για να πεις ότι τουλάχιστον κάθομαι 45 λεπτά στατικός. Γιατί νοιαζόμαστε για το περιβάλλον. Γιατί αυτή η ακινησία του αυτοκινήτου, η ρήπη είναι μεγάλη. Ποιος θα πάει μέχρι και το μυαλό Αυτό του. δεν Και το να πάει για το σκεφτόμαστε. μυαλό του. Ξέρεις πόσο. Δηλαδή, φίλε, πραγματικά πιστεύω ότι οι άνθρωποι που δουλεύουν, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν στα υπουργεία και σε αυτά, ξέρεις πόσους γοργοθάδες για να περάσει αυτή η μελέτη του καθένα κτλ. κτλ. Πόση γραφειοκρατία, δηλαδή από το ένα γραφείο που είναι εδώ, στο άλλο γραφείο που είναι εδώ, αυτή η απόσταση, ξέρω εγώ, των γραφείων μπορεί να κάνει. Τι γραφειοκρατία να Καμιά φτάσουμε εβδομάδα. χαρτιά. Καλά, εντάξει, εννοείται. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι οι άνθρωποι που είναι και μέσα στα υπουργεία υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν ιδέες, έχουν μελέτες, έχουν. Δεν γίνονται ποτέ. Ή γίνονται μετά από 50 χρόνια. Ξέρω εγώ, λέω εγώ Κοίταξε, τώρα. αυτό το. Μην τους κατηγορούμε δηλαδή. Και μην Ναι, ναι, κατηγορούμε ναι, ναι, ναι. όλους. Απλά είναι ο Αυτό το κρατικός κράτος μηχανισμός που δεν που λειτουργεί, ρε φίλε. Ναι, αυτό το κράτος που αποφάσισε σε κάποια φάση να δουλέψει με αυτό το γκόβ, ας πούμε, και δεν έχει να κάνει με πολιτικά, μην ακούσει καμία ξυπνάδα, είσαι τέτοιο, είμαι τέτοιο, είμαι ο άλλο. Αυτό το γκόβ, ας πούμε, που κατάφεραν μέσα σε ένα χι διάστημα, 1,5-2 χρόνια, να το στήσουν σε τέτοιο επίπεδο, είναι πάρα πολύ καλά για τα ελληνικά Φίλε, και δεδομένα. δεν είναι μόνο ότι το στήσανε. Είναι ότι προχωράει. Εγώ κάτι χαρτιά που θέλω, Ναι, χαρτιά τέλος πάντων που θέλω να βρω κάποια πράγματα, βλέπω ότι σε κάποια θέματα προσθέτουν πόλεις, προσθέτουν μπράβο. νομούς, προσθέτουν συνέχεια, συνέχεια, δεν σταματάει. Και Και μπράβο του. αυτό το κομμάτι με τον γκόβ σε πολλές χώρες της Ευρώπης δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ναι. Μεγάλες. Ισχύει, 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 ισχύει. Ισχύει. Γερμανίες, ξέρω από Γερμανία ότι αυτά που κάνει Και το γκόβ δεν Ολλανδία δεν υπάρχει στη υπάρχει. Η Γερμανία να Ολλανδία κάνει. έχει άλλο πράγμα. Δεν τα έχουν όλα τόσο μαζεμένα, αλλά αν μπει π.χ. σε ένα δημαρχείο ή αν γράψει στο Google θέλω αυτό στην Ολλανδία, θα σε πετάξει το Google βέβαια, αντίστοιχα το τάδε Ναι, site του Υπουργείου δεν είναι όλα τόσο μαζεμένα σαν τον Gov. Πάρα πολύ καλή ιδέα, πάρα πολύ πάρα καλό πολύ καλή. και καλή εκτέλεση και ευτυχώς, αν μπορούμε να πούμε ευτυχώς, έγινε ο COVID και καταργήθηκε η γραφειοκρατία αρκετά. Τώρα εξουσιοδοτήσεις κάνεις για πλάκα. Για πλάκα, εξουσιοδότηση κάνεις για πλάκα. Πρώτον. Δεύτερον, να πω και το αρνητικό εδώ, οι μεγάλες ηλικίες
που υπάρχουν ακόμα δεν μπορούν να εξυπηρετηθούν εύκολα με αυτό το πράγμα. Ναι, Και και υπάρχουν κατρακυλήσαμε προβλήματα. και λίγο τα ΚΕΠ, τα πήγαμε τα ΚΕΠ με ραντεβού. Εντάξει, είναι και εκεί αυτό είναι αλήθεια. Ναι, είναι και λίγο αυτό με τα ΚΕΠ. Εκτός αν είσαι σε κανένα χωριό που είναι δικό μα, ο άλλο εγώ μα εξυπηρετεί. Οκ, έτσι γίνεται. Ναι, Αλλά ναι. γενικότερα βλέπει εδώ τον 80χρονο ή 70χρονο, ρε παιδί μου. Γιατί τώρα αυτό δεν μου αρέσει που συγκρίνω συνέχεια, αλλά μου αρέσει το contrast. Βλέπει εδώ από τη μόρφωσή του, από την παιδεία του. Ή παιδεία, να μην το πω παιδεία, γιατί μεγάλη λέξη. Αλλά τέλο πάντων τη μόρφωσή του, την εκπαίδευσή του. Βλέπει 80χρονο και χρησιμοποιεί το ίντερνετ κανονικά, όπως ο 15χρονος, όπως ο 20χρονος. Είναι μέσα στα πράγματα, μέσα στην τεχνολογία. Πάρε ένα παππού τώρα 80 χρονών. Υπάρχουνε, δεν λέω δεν υπάρχουνε και στην Ελλάδα, αλλά πώς είναι στην Ελλάδα και πώς είναι εδώ, που είναι παρόμοια σε πληθυσμό οι χώρες. Είναι λίγος ο πληθυσμός που τις ξεχωρίζει, ας πούμε, που τις διαχωρίζει. Αλλά ρε φίλε, βλέπεις εδώ ότι οι περισσότεροι παππούδες, ας πούμε, και οι γιαγιάδες μιλάνε αγγλικά. Όχι όλοι, γιατί πέτυχα και ήθελα να συνεννοηθώ στα αγγλικά και δεν μπορούσε η γυναίκα, 75-80 χρονών. Αλλά είναι πάρα πολλοί που ξέρουν και άπτεστα και με προφορές. Πάρε ένα παππού, μια γιαγιά, 80 χρονών στην Ελλάδα. Για πες. Εντάξει, αυτό είναι μεγάλη συζήτηση γιατί έχει να κάνει και με το τι ζήσαν αυτοί και τι Εντάξει, ναι, ζήσαν εμεί. είναι πέρα από Οι τα Ολλανδοί δεν τέτοια μας ζήσαν τίποτα. τώρα. Ναι, ναι. Ναι. Οι Είναι Ολλανδοί πέρα είναι. από αυτό το podcast. Μην το πω έτσι. Δεν είχαν πολέμου, δεν είχαν τέτοια, δεν είχαν κατοχέ, δεν είχαν πολλά. Όχι ρε φίλε, τους βλέπεις είναι γάλα, γάλα, γάλα. Πώς να στο πω, λες και κάνανε με τις Κλεοπάτρα το γάλα μπάνιο, ξέρω εγώ. Το... Ε, Δεν είναι Εδώ κάπου να ταλαιπωρημένοι. Δεν έχουν ταλαιπώρια μαζέψουμε πάνω την τους. ευχάριστη συζήτησή μα, άμα είναι. Αφού, γιατί και επειδή. Coffee time γιατί αφού. Και. Αφού τι κοφτέ. Καλά το είπες. Α, ευτυχώς στο θύμισα. Εμείς τίποτα με νερό. Τι έχουμε πάθει. Ούτε ένα τσάι δεν μας έχει προσφέρει. Λοιπόν, τέλος πάντων, Τρώμε εγώ να στείλω φιλαράκι, μέσω να σε βίντεο πω, τσάι. να σε πω τώρα, εμένα μου άρεσε αυτό το πράγμα. Έτσι, και σαν αποτοξίνωση είναι. Έτσι λίγο τα λέμε. Ουσιαστικά κάνουν μια συζήτηση και τώρα αυτοί εδώ που μας ακούνε μας λένε κρυφακούν. Καταλαβες. Κρυφακούν. Γιατί πάνω Ναι, κάτω ακούστε τα εσύ. ίδια θα λέγαμε. Και μεταξύ μας. Ναι, ισχύει. Ναι. Και μου αρέσει πιο πολύ αυτό από το. Εντάξει, δεν λέω, θα υπάρξουν και αυτά τα podcast, προφανώς, ίσως, δεν ξέρω, αλλά πιο πολύ αυτή η συζήτηση χαλαρή, μου αρέσει πιο πολύ το στυλάκι και ελπίζω να το διατηρήσουμε. Εντάξει, καταλαβαίνω, είμαστε λίγο μεγαλύτεροι και με άλλες ευθύνες από τότε που ξεκινήσαμε αυτό το podcast. Εσύ κυρίως, Μεγάλωσαν οι εγώ ευθύνε. όχι τόσο. Ναι, ναι, ναι. Και εντάξει, αλλά κάμια Κυριακούλα, κάνα απογευματάκι, έτσι να το δούμε, να το κάνουμε, ξέρω εγώ. Ωραίος. Ήσουν παιχταρά μου. Ωραία. Να πούμε εδώ, γιατί εγώ θέλω να τα λέω τα καλά, ότι Να τα πει τα γρήγορα γιατί αρχίζουν και τελειώνουν οι μπαταρίες από παντού. ναι, ότι καταρχάς ο κόσμος να μας ακολουθήσει σε όλα τα social media, στις σχετικές πλατφόρμες, στο YouTube να κάνει subscribe και like, στο Spotify επίσης να γράψει και αξιολόγηση, να μας βάλει και αστέρια, γιατί βοηθάει το Spotify να μας ανεβάζει και να μας δίνει σε περισσότερο κόσμο ακόμα. Και ένα πάρα πολύ ωραίο και σημαντικό νέο είναι ότι συνεχίζουμε και αυτή τη χρονιά με την Ευρωιαπωνική Χασολάνης. Ένα πολύ ωραίο νέο. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη συνεργασία. Ευρωιαπωνική Χασολάνης στα Γιάννητσά της Θεσσαλονίκης. Θα υπάρχουν τα link όλα στην περιγραφή και τα λοιπά. Ευρωπαϊκά και ιαπωνικά ανταλλακτικά. Από Βίδα μέχρι Μούρη. Τι άλλο θες. Και καρότσα για αγροτικός έχουμε αμάθηση. Μπε στο site τους, πάρε εκεί τηλέφωνο τα παιδιά, εξυπηρετικότατα, άμεση πανελλαδική αποστολή. Θες να πεις κάτι πάνω γι' αυτό, για τον Θοδωρή, για τον Μπάμπη, για τον Δεν Γιάννη, για άφησε κανέναν τίποτα. άλλον εκεί πέρα, για τα παιδιά. Δεν άφησε τίποτα. Δεν άφησε τίποτα. Αυτά. Κλείσε Και εσύ, οποιαδήποτε, κλείσε εγώ θα εσύ. ξαναπώ γιατί ναι, αυτό θέλω να πω. Γιατί ο φίλο μα ο Νίκο τώρα σήμερα μα έστειλε κάτι το οποίο δεν προλάβαμε ακόμα να τον Άσε, απαντήσουμε. ο Αλλά Νικολάρος θα τον νομίζω ότι είναι φίλος από απαντήσουμε. παλιά, να ξέρεις αρχικά. Ο Το Νικό Νίκος είναι λε είναι. και είμαστε πραγματικά φίλοι και Άστο. γνωριζόμαστε λε και τον Πρέπει να έχουμε δει ποτέ. γνωριζόμαστε, απλά δεν το ξέρουμε. Αλλά τέλος πάντων. Ναι. Θα τον απαντήσουμε και το φίλο τον Νίκο. Και οποιοδήποτε άλλο υπάρχει σαν το φίλο μα τον Νίκο, τον οποίο έχει ένα πρόβλημα. Γιατί πρόσφατα είχαμε και ένα ακόμα παλικάρι, ο οποίο είχε κάποια θεματάκια και ήθελε τη βοήθειά μα και τη συμβουλή μα.
Οτιδήποτε τέλος πάντων χρειαστείτε, μια ερώτηση, μια απορία, κάτι το οποίο μπορούμε να βοηθήσουμε, είμαστε εδώ. Είναι δωρεάν, δεν κοστίζει για εσά, ούτε για μας κοστίζει. Έτσι. Και ό,τι χρειαζόμαστε, είμαστε εδώ. Ούτως ώστε Τζάμπα, θα ρωτήσει κάποιο. Ναι, τζάμπα. Θα σα τζάμπα πούμε γιατί ψέματα επειδή είναι τζάμπα. Όχι, δεν θα σα πούμε ψέματα επειδή είναι τζάμπα. Εδώ σα είπαμε τζάμπα πώ να κλέβετε Opel. αυτό μην το πολύ λες. Θα το πάρουν και θα το κάνουν τώρα τέτοιο. Ναι, Εντάξει, θα ό,τι να κολώσουμε είναι. να σα πούμε τζάμπα πώ να φτιάξετε όντω τα μάξι σα. Δεν κολώνουν. Ναι, και φυσικά πάνω, αν δεν ξέρουμε κάτι, λέμε δεν ξέρουμε. Δεν μας έτυχε. Μην Ναι, νομίζεις ναι, τι τώρα να ότι κάνουμε θα τώρα. ξέρουμε τα πάντα, όλα τα αυτοκίνητα, όλα τα μοντέλα, όλα τα. Ό,τι έχουμε δουλέψει και ό,τι βλέπουμε. Παιδιά, δεν είναι. Ένα και ένα κάνουν δυο. Δεν είμαστε παντογνώστες, μαθαίνουμε μαζί σας. Τέλος, είναι πολύ απλό. Λοιπόν, αυτά από μένα. Φιλιά πολλά μέχρι το επόμενο. Τώρα αναγκαστικά θα πω, όχι, δεν θα πω καλή νύχτα, θα πω καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Καλή δύναμη. Χαιρετούμε.